Και πω. Δερβένακας είναι αυτός μωρέ. Ωρε μάνα μου, ένας άντρας. Πολλά βαρύς. Σφάτο παιδί, τι καλό παιδί είσαι καλέ. Καλέ, τι καλό παιδί είχε εκεί καλέ. Μπο, θα με ρίξει κάτω αυτός. Θα παίξουμε ρε. Έχεις χορτάσει φαΐ σήμερα. Πού είναι ο Νίκος, σε βγάζει βίντεο ο Νίκος. Σε βγάζει βίντεο ο Νίκος. Έλα πιο εδώ. Έτσι, μπράβο. Πέσε κάτω, θα σε ρουφήξω. Ακλουκλου. Για να δω εγώ. Καλέ, τι κορμάρα είναι αυτή καλέ. Ωχ, θα με ρίξει κάτω. Τι δερβένακας είναι. Για να δω καλέ. Τι δερβένακας είναι αυτός. Τι δερβένακας εδώ. Για να δω καλέ. Καλέ, τι παιδί είναι αυτό καλέ. Καλέ. Έλα πιο εδώ. Να σου πιάσω τη μύτη, να σε στρίψω. Κάτσε να κάνω το αυτάκι. Έτσι εδώ, το αυτάκι και το άλλο. Σύναξε το αυτάκι ρε. Κάτω έτσι το αυτάκι. Το κεφάλι. Τι θες. Να σου πιάσω τη μύτη, να στη σβουρίξω εδώ, να σου κάνω έτσι. Ρε, τι παιδί είναι αυτό. Τι παιδάκι είναι αυτό, έλα πιο εδώ να μπες από τα σκαλιά. Τι θέλεις να κάνουμε. Κοίταξε λίγο εδώ πέρα. Θα φας, φαΐ. Τι θέλεις. Μωρό μου. Δερβένακα μου. Κοίταξε εδώ λίγο. Που σε τραβάει Νικολάη, σε τραβάει βίντεο, ρε. Θα φάει το παιδί τώρα. Σιγά σιγά φάει. Έχει και εδώ κάτω. Αυτά τα αφήνουμε αυτά. Γιατί παιδί μου θα ρίξεις αυτά. Όχ, θα με ρίξει. Ρε τη μουσίτσα, τη μουσίτσα. Εδώ να είναι καθαρό, ρε. Τώρα να στο πάρω το φάω εγώ. Να το πάρω τώρα, να το φάω εγώ. Όχι, θα το πάρω εγώ να το φάω. Φάτο. Γιατί άμα θα έρθουν οι γατούλες, το μυρίζουν οι γατούλες, θα έρθουν να το φάνε. Και εσύ μετά τι θα έχεις. Φάτο. Μη μείνει τίποτα. Είναι ωραίο, είναι νόστιμο. Πόσο έχει φάει το παιδί μου σήμερα. Μάσα το καλά είπα. Για κάτσε να βγάλουμε μια τσίμπλα. Εδώ. Έτσι, μπράβο το παιδί. Εδώ να μην έχει τσιμπλούλες. Κάτσε να την καθαρίσω εγώ το μάτι. Ξάπλωσα κάτω, να σου πιάσω τη μύτη. Να σου πιάσω τη μύτη. Να σου χαϊδέψω εγώ την κυλίτσα, θες. Δεν θα με γκρεμίσει κάτω αυτός. Θέλεις να σε χαϊδέψω στην κυλίτσα, μωρό μου. Θέλεις. Έλα, εδώ, να χαϊδέψουμε την κυλίτσα, θες. Τι θέλεις τη μύτη, θα σε χαϊδέψουμε. Τα φτάκια. Κάτσε να τα κάνω. Να σου πιάσω τη μύτη να στη στρίψω, να μην έχεις μύτη μετά. Τι θέλεις μωρό μου. Για κάτσε. Καλό. Ναι. Εδώ κοιτάμε το πουλάκι. Κάνει τσιου τσιου. Θα βάλουμε κι άλλο φαΐ, φάε εσύ. Σιγά σιγά. Έχει και να πνίγεις.
σε πάρω μια αγκαλιά. Αχ, πάντα μου. Αχ, πάντα μου. Παιδί μου, παιδί μου. Αχ, τι παιδί είναι αυτό, καλέ. Τα μούτρα. Ναι. Τα μούτρα. Α, δεν με πειράζει για τα μαλλιά του και τα μούτρα δεν θέλω. Τι θέλεις, άντρα μου? Τι θέλεις, άντρα μου? Τσα! Πουλάκι μου. Έλα να σου κάνω μία αγκαλίτσα, θέλεις? Τελειώσαμε τα παιχνίδια τώρα. Τώρα βαρέθηκε, δεν θέλει άλλα παιχνίδια, τώρα θέλει να ρεμβάζει το τοπίο. Κόψω το κομμάτι από τη μύτη. Θα έρθεις? Να μην έχεις μύτη καθόλου. Θα την κόψουμε τη μύτη. Τι είναι, να, εδώ. Μία. Είναι άλλο. Τι θέλεις? Δοκίμασε και πες μου. Καλό? Σιγά σιγά, μην βιάζεσαι παιχνικίες. Μπράβο το μωρό μου. Καλό.